Πρόδωσα τον άντρα μου με τον τεχνικό που ήρθε να φτιάξει το ίντερνετ και κάθε βράδυ που ο Νίκος κοιμάται δίπλα μου, εγώ κοιτάζω στο σκοτάδι και εύχομαι να ξαναπέσει η σύνδεση. Εγώ είμαι η Ελένη. Λογίστρια, 38 χρονών, παντρεμένη 9 χρόνια με τον Νίκο. Έναν άντρα που λειτουργεί σωστά, αλλά δεν βλέπει τίποτα. Ο Κώστας ήρθε για μια επισκευή ρουτίνας και έφυγε αφού κατέστρεψε τα πάντα. Έναν Αύγουστο, μεσημέρι, μπήκε στο σπίτι μου με μπλε στολή και κλειδιά που κουδούνιζαν στη ζώνη του. Εγώ ήμουν ξυπόλυτη, εκείνος γεμάτος παρουσία. Αυτό ήταν το πρόβλημα. Στην κρεβατοκάμαρα, στη δική μας κρεβατοκάμαρα. Τα χέρια μας ακούμπησαν καθώς περνούσε το καλώδιο. Δεν τράβηξα πίσω. Το ήξερα. Το άφησα. Και τότε σταμάτησε ο ήχος από τα κλειδιά. Αυτή η ξαφνική σιωπή χτύπησε στο στομάχι μου σαν παγωμένο νερό. Έπαψα να αναπνέω. Τα γόνατά μου έγιναν βαριά σαν τσιμέντο και δεν κουνήθηκα ούτε ένα εκατοστό. 3 εβδομάδες μετά. Είχα εξασκηθεί σε αυτό που θα έλεγα αν τον συναντούσα. Ένα νεύμα. Ένα γεια σου. Κάτι αδιάφορο, ελαφρύ, σαν να μην υπήρχε κανένα απόγευμα Αυγούστου που να μου ανατρέπει τα πάντα. Πήγα στο μίνι μάρκετ της γειτονιάς για γάλα και ψωμί. Τα πιο ανούσια ψώνια που υπάρχουν. Άφησα το αυτοκίνητο, περπάτησα με κλειστά χέρια στις τσέπες. Και εκεί, παρκαρισμένη απ' έξω από το διπλανό κτίριο, η μπλε βανάκι με το λογότυπο της εταιρείας. Τα γόνατά μου σφίχτηκαν σαν να είχα σκοντάψει σε αόρατο σκαλοπάτι, αλλά έκανα ό,τι κάνει κάθε γυναίκα που πιστεύει ότι έχει αυτοέλεγχο. Μπήκα κανονικά μέσα. Πήρα καλάθι. Πήγα κατευθείαν στα ψυγεία. Και αυτός ήταν στο διάδρομο με τον καφέ, χωρίς να με έχει δει. Κρατούσε στα χέρια του τον ίδιο ελληνικό καφέ που αγοράζω εγώ εδώ και 4 χρόνια. Το ίδιο κόκκινο κουτί, η ίδια ετικέτα. Το γύρισε, διάβασε κάτι στην πίσω πλευρά για κάπου 10 δευτερόλεπτα και μετά το έβαλε πίσω στο ράφι. Δεν το πήρε. Δεν ξέρω γιατί με χτύπησε αυτό. Ήταν τόσο μικρό, τόσο απολύτως ασήμαντο. Βρέθηκα να κοιτάζω ένα μπουκάλι ηλιέλαιο που δεν χρειαζόμουν, να διαβάζω ποσοστά και κιλά και θερμίδες χωρίς να καταλαβαίνω τίποτα. 2 λεπτά. Ίσως 3, μέχρι που ο ήχος από τη ζώνη του, το ίδιο εκείνο μεταλλικό τριξίματα, πέρασε από πίσω μου και χάθηκε. Γύρισα. Είχε φύγει. Άφησα το καλάθι εκεί, στη μέση του διαδρόμου, με το μπουκάλι λάδι μέσα. Βγήκα χωρίς γάλα, χωρίς ψώνια, χωρίς τίποτα. Στο ασανσέρ σκεφτόμουν, είναι μόνο ενοχή, θα περάσει. Η ενοχή πάντα περνά, αλλά δεν ήταν ενοχή. Ήταν κάτι άλλο που δεν ήθελα να του δώσω όνομα. Και αυτό ακριβώς με τρόμαζε περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. 1 εβδομάδα αργότερα ήρθε ξανά, στο κτίριο απέναντι αυτή τη φορά, στον πίνακα του ισογείου. Τον είδα από το παράθυρο και έπρεπε να κλείσω τις ρολέτες. Αντίθετα, κατέβηκα να πάρω γράμματα που δεν με περίμεναν εδώ και μέρες. Ήταν στον διάδρομο, έξω από τα γραμματοκιβώτια. «Λειτουργεί?» ρώτησε σαν να μιλούσε για τον καιρό. «Ναι», είπα. «Λειτουργεί». Έπρεπε να φύγω εκεί. «Εγώ σχεδόν ποτέ δεν κοιτάζω τα δικά μου γράμματα», είπε. «Φοβάμαι ότι θα βρω κάτι που δεν θέλω να ξέρω». Γέλασα. Δεν ήταν αστείο. Γέλασα παρόλα αυτά. Αυτό το γέλιο που βγαίνει χωρίς άδεια όταν κάτι σε βρίσκει πολύ κοντά στην αλήθεια. Και από εκεί η συζήτηση άλλαξε επίπεδο χωρίς να το καταλάβουμε. Δεν ξέρω πώς φτάσαμε στη ζωγραφική. Είπα κάτι για ένα γκράφιτι στον τοίχο απέναντι. Γεωμετρικά σχέδια, μπλε και όχρα. Είπα ότι κάποτε ζωγράφισα. Έτσι, περαστικά, σαν παρατήρηση. Και εκείνος με κοίταξε με έναν τρόπο που δεν είχε βιασύνη. «Σταμάτησες γιατί δεν ήθελες ή γιατί σταμάτησες να θέλεις?» Η ερώτηση με βρήκε εκεί που δεν υπήρχε άμυνα. Γιατί η αλήθεια ήταν αυτή. Στα 24 επέλεξα τη λογιστική επειδή ήταν σίγουρη. Επειδή ο πατέρας μου είπε «Η τέχνη δεν πληρώνει λογαριασμούς». Και εγώ, για πρώτη και μοναδική φορά, υπάκουσα χωρίς αντίσταση. Τα τετράδια με τα σκίτσα τα πέταξα ο ίδιος χειμώνας. Δεν τα έψαξε ποτέ κανείς. Ούτε ο Νίκος, σε 9 χρόνια, δεν ρώτησε ούτε μία φορά αν υπήρχε κάτι που είχα αφήσει πίσω. Ακριβώς εκείνη τη στιγμή η οθόνη του τηλεφώνου μου άναψε. Ο Νίκος. «Αγαπούλα, τι κάνεις?» Κοίταξα το όνομά του να αναβοσβήνει και δεν απάντησα. Το άφησα να χτυπά μέχρι να σιγήσει μόνο του. Και συνέχισα να μιλάω με τον Κώστα σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Αν με ακούτε τώρα, αν έχετε νιώσει ποτέ ότι κάποιος σας βλέπει τόσο καθαρά που θέλετε να το αρνηθείτε, μείνετε. Γιατί αυτό που ήρθε μετά από εκείνη τη συζήτηση δεν μπορώ να το αντέξω να το πω μόνη μου. Ο Νίκος έφυγε στο σέρβις με το αμάξι. 1 ώρα 2 το πολύ, είπε
και η πόρτα έκλεισε πίσω του. Εγώ βρέθηκα στον διάδρομο του κτηρίου όταν άνοιξε το ασανσέρ. Και εκεί ήταν ο Κώστας. Τηλέφωνο στο χέρι, εργαλεία στον ώμο, κλείσει στον τρίτο όροφο. «Α», είπε. «Α», είπα κι εγώ. Σιωπή. Εκείνος κοίταξε την οθόνη του. Εγώ κοίταξα τα γράμματα στο κυβότιό μου που δεν υπήρχαν. «Πάει καλά η γραμμή?» ρώτησε. Η φωνή του επαγγελματική, ίδια με κάθε άλλο πελάτη. Ναι, δεν παραπονέθηκε κανείς. Έπρεπε να ανεβώ. Τα πόδια μου δεν κουνήθηκαν. «Ωραία», είπε. Και έπειτα σαν να σκεφτόταν κάτι άλλο. Ήσυχη γειτονιά. Δεν γνωρίζω σχεδόν κανέναν εδώ μέσα. Εγώ ξέρω περισσότερα σπίτια από τους ανθρώπους που τα κατοικούν. Γέλασα. Αυτό το αναπάντεχο γέλιο πάλι. Βγήκε χωρίς να το επιλέξω. Εκείνος έβαλε το τηλέφωνο στην τσέπη. Χωρίς λόγο. Απλά το έβαλε. «Πώς πάει η δουλειά?» ρώτησε. «Καλά. Πάντα καλά. Δεν ξέρω αν αυτό είναι καλό». Εκείνος σήκωσε το βλέμμα. «Τι εννοείς?» Άνοιξα τα χέρια μου και τα έκλεισα. Δεν έπρεπε να συνεχίσω. Εννοώ ότι δεν θυμάμαι πότε είπα τελευταία φορά ότι κάτι πήγε στραβά. Όλα λειτουργούν. Όλα εντάξει. Και αυτό κάποτε μου φαινόταν αρκετό. Σιωπή. Εκείνος δεν βιάστηκε να συμπληρώσει τίποτα. Δεν γέμισε τον αέρα με λόγια. Άφησε την κουβέντα να μείνει εκεί, ολόκληρη, χωρίς να την αγγίξει. Αυτό ακριβώς με έκοψε στα δύο, ότι δεν βιάστηκε. «Ζωγραφίζεις ακόμα?» ρώτησε. «Δεν ζωγράφιζα εδώ και χρόνια». «Ξέρω». «Πώς ξέρεις?» Με κοίταξε 2 δευτερόλεπτα, χωρίς να λέει τίποτα. Μετά. «Γιατί κοιτάζεις τα πάντα σαν να θέλεις να τα ζωγραφίσεις, αλλά σου έχουν πει ότι δεν επιτρέπεται». Το πρωί μετά έκανα καφέ 2 φορές. Δεν το κατάλαβα μέχρι που είδα 2 φλιτζάνια στον πάγκο. Το ένα κρύο, το άλλο μόλις βρασμένο. Δεν θυμόμουν να έχω φτιάξει το πρώτο. Κάθισα μπροστά στον υπολογιστή στις 9. Τα υπολογιστικά φύλλα ανοιχτά. Το ίδιο έγγραφο που ανοίγω κάθε μέρα εδώ και 3 χρόνια. Κοίταξα τα κελιά για 12 λεπτά χωρίς να πατήσω τίποτα. Μια συνάδελφος μου έστειλε μήνυμα. Έστειλε στο αρχείο. 2 λέξεις απάντησης. Τις έγραψα. Τις έσβησα. Τις ξαναέγραψα. Τις άφησα ανοιχτές για 10 λεπτά. Τελικά έστειλα ναι, 1 λέξη. Στις 11 βγήκα στην κουζίνα. Δεν ήξερα γιατί. Άνοιξα το ψυγείο. Έκλεισα το ψυγείο. Άνοιξα το ντουλάπι. Δεν πήρα τίποτα. Γύρισα πίσω στον υπολογιστή. Στις 12 παρατέταρτο θυμήθηκα το νερό στο μάτι. Το νερό που είχα βάλει για ζυμαρικά. Δεν ήξερα πόση ώρα πριν. Ήταν εξατμισμένο μέχρι τα τελευταία 2 εκατοστά στον πάτο. Η κατσαρόλα κόκκινη από τη θερμότητα. Αν έλειπα άλλα 5 λεπτά. Έσβησα το μάτι. Έβαλα την κατσαρόλα στο νεροχύτη. Το νερό σφύριξε μόλις άγγιξε τη φλεγόμενη επιφάνεια. Το γεύμα έγινε ψωμί με τυρί όρθια μπροστά στο ανοιχτό ψυγείο. Στις 2 το μεσημέρι. Πήγα στο μπάνιο. Έπλυνα τα χέρια μου. Ξέπλυνα. Γύρισα στο νεροχύτη και τα ξαναέπλυνα. Δεν ήταν σκέψη. Ήταν κίνηση χωρίς αιτία. Σαν το σώμα να επαναλαμβάνει μια εντολή που δεν της είχε δοθεί ποτέ. Στις 5 έκλεισα τον υπολογιστή χωρίς να σώσω το αρχείο. Είχα δουλέψει 3 ώρες. Χάθηκαν. Άνοιξα την ντουλάπα για να πάρω κάτι. Είδα το πουκάμισο που φορούσα χθες κρεμασμένο στη θέση του. Το είχα κρεμάσει εγώ. Δεν θυμόμουν πότε. Το κοίταξα 2,5 λεπτά. Μετά έκλεισα την ντουλάπα. Ο Νίκος γύρισε στις 7. Άκουσα τα κλειδιά στην πόρτα και κάτι στο στήθος μου σταμάτησε για μια ανάσα. Μπήκε. Έβαλε την τσάντα. Κοίταξε γύρω. Η συνηθισμένη ανίχνευση κάποιου που επιστρέφει στο χώρο του. Και έπειτα πήγε κατευθείαν στον πάγκο της κουζίνας. Άνοιξε το σιρτάρι με τα μολύβια. Εκείνο το σιρτάρι που δεν ανοίγει σχεδόν ποτέ. Έβγαλε ένα παλιό μολύβι, ξυσμένο μέχρι τη μέση, που το είχα βάλει εκεί το χειμώνα πριν 2 χρόνια μαζί με μια ξύστρα. Η ξύστρα ήταν ακόμα εκεί. Ο Νίκος τη βρήκε, ξύστηκε το μολύβι σχολαστικά πάνω από τον νεροχύτη και το άφησε στον πάγκο δίπλα στον υπολογιστή μου. «Σου τελείωναν τα μολύβια», είπε χωρίς να με κοιτά. «Πάντα σημείωνες τα χαρτιά σου με μολύβι, όχι με στυλό. Το είδα». Σε 9 χρόνια δεν είχα ακούσει ποτέ τη λέξη μολύβι να βγαίνει από το στόμα του. Και αυτός είχε προσέξει. Είδε το μισό μολύβι στο σιρτάρι, κατάλαβε ότι δεν είχε αντικατασταθεί και ξύστηκε αθόρυβα για μένα. Για μια λεπτομέρεια που εγώ η ίδια είχα ξεχάσει ότι υπήρχε. Κάτι ανέβηκε στο λαιμό μου. Δεν ήταν λόγια. Γύρισα απότομα προς το παράθυρο. Πρόφαση. Η γλάστρα. Χρειαζόταν νερό. Ρούφηξα αέρα αργά. 1 φορά. 2. Τα χέρια μου βρήκαν τη ρεγάλα από μόνα τους. Έπιασαν τη γλάστρα. Τη μετακίνησαν 2 εκατοστά χωρίς κανέναν απολύτως λόγο. «Πεινάς?» ρώτησε ο Νίκος από πίσω μου. «Ναι», είπα στο παράθυρο. «Να παραγγείλουμε».
Ό,τι θες. Άκουσα τον ήχο του τηλεφώνου του. Τα δάχτυλά του στην εφαρμογή. Συνηθισμένος ήχος. Ήχος κάθε Τρίτης και Πέμπτης επί 9 χρόνια. Άφησα τη γλάστρα στη θέση της. Περπάτησα στο σαλόνι. Κάθισα στον καναπέ. Άνοιξα την τηλεόραση. Ήχος, φως, κίνηση, οτιδήποτε για να γεμίσει τον αέρα. Το μολύβι ήταν στον πάγκο. Ξυσμένο, έτοιμο, μυτερό. Δεν το άγγιξα όλο το βράδυ. Ο Νίκος αποφάσισε να κατεβεί στο σούπερ μάρκετ ένα Σαββατόπουλο πρωί. Ένα από εκείνα τα πρωινά που ο αέρας είναι βαρύς και η σιωπή στο σπίτι κάθεται σαν συγκάτοικος. Έλεγε ότι χρειαζόμασταν καφέ. Εγώ ήμουν με πλάτη σε εκείνον, ξεχωρίζοντας αποδείξεις στον πάγκο. Άκουσα «θα πάρω και καφέ» και ο εγκέφαλός μου δούλεψε ένα δευτερόλεπτο πριν το στόμα μου ανοίξει. «Πάρε κόκκινο, όχι μπλε». Σιωπή πίσω μου. «Ποιο μπλε?» ρώτησε ο Νίκος. «Πάντα παίρνουμε κόκκινο. Δεν αγοράσαμε ποτέ μπλε». Πάγωσα. Τα δάχτυλά μου σφίχτηκαν πάνω σε μια απόδειξη του Νοεμβρίου. Η αλήθεια ήταν αυτή. Ήξερα για το μπλε κουτί γιατί είχα δει τον Κώστα να κρατά το κόκκινο, να το γυρίζει, να το βάζει πίσω στο ράφι. Και αυτή η εικόνα ήταν τόσο αποτυπωμένη που η αντίθεση είχε γίνει ανακλαστικό. Ένα κουτί που εκείνος δεν αγόρασε είχε γίνει σημείο αναφοράς μέσα στο κεφάλι μου. «Είδα διαφήμιση χθες», είπα χωρίς να γυρίσω. Στο κινητό. Έλεγε ότι άλλαξαν τη σύνθεση στο μπλε. Περισσότερη κυχώριο. Ίσως να μην το έχεις δει ακόμα. Ο Νίκος σκέφτηκε 2 δευτερόλεπτα. «Εντάξει», είπε, και πήγε στα παπούτσια του. Ο αέρας στους πνεύμονές μου βγήκε αθόρυβα, αργά, ελεγχόμενα. Η διαφήμιση δεν υπήρχε, αλλά υπήρχε αρκετά πιστικά για να μην την ψάξει. Θα μπορούσε να ελέγξει. Ναι. Ήταν αρκετά ανούσια για να μην ελέγξει. Επίσης, ναι. Αυτή η γραμμή ανάμεσα στα δύο ήταν εφ' εξής η γραμμή που περπατούσα. Όταν έκλεισε η πόρτα, έβαλα τις αποδείξεις ακατάστατα σε έναν φάκελο. Τα χέρια μου δεν έτρεμαν. Αυτό με φόβησε. Ότι δεν έτρεμαν. Το μήνυμα ήρθε Τετάρτη στις 14:23. Δεν ήταν ερώτηση, δεν ήταν πρόταση. Ήταν μια παρατήρηση που δεν απαιτούσε απάντηση. «Είδα σήμερα ένα γκράφιτι στον κεραμικό. Μπλε και όχρα. Σκέφτηκα εσένα». Έσβησα το μήνυμα. Περίμενα 15 λεπτά. Το ξαναέγραψα στη μνήμη μου λέξη προς λέξη τουλάχιστον 6 φορές. Στις 15:09 κάλεσα τον αριθμό. Αυτό που χρειαζόμουν, εκείνο το πράγμα που δεν ήξερα πώς να το ονομάσω, ήταν να ρωτηθώ τι σκέφτεσαι και να έχω πραγματική απάντηση. Όχι καλά, όχι τίποτα. Όχι την απόσταση ανάμεσα σε 2 ανθρώπους που μοιράζονται τον ίδιο πάγκο της κουζίνας εδώ και 9 χρόνια. Ο Κώστας ρωτούσε πράγματα που υπέθεταν ότι είχα εσωτερική ζωή. Κι εγώ εθισμένη σε αυτό το μόνο πράγμα. Βγήκα στον διάδρομο του κτηρίου. Πόρτα κλειστή πίσω μου, τηλέφωνο στο αυτί, φωνή χαμηλή όσο επέτρεπε η ανάγκη να ακουστώ. Μιλούσαμε για τον γκράφιτι, για τα χρώματα, για το αν η όχρα είναι χρώμα φθοράς ή χρώμα ορίμανσης. Τότε άκουσα τον ήχο. Η πόρτα του 3ου ορόφου. Η κυρία Άννα, 60 κάτι, που βγαίνει πάντα στις 3 για τα ψώνια της και επιστρέφει πάντα με πλαστική σακούλα στο αριστερό χέρι. Την είχα ξεχάσει τελείως. Το χέρι μου χτύπησε το τηλέφωνο στο μπούτι μου. Μπρούμητα, οθόνη κάτω. Πριν κάνει η πόρτα ανοίξει ολόκληρα. 4 δευτερόλεπτα. 4 ακριβώς. Μέτρησα αργότερα με παθολογική ακρίβεια. 1. Έγειρα το σώμα μου προς τον τοίχο σαν να κοιτούσα το γραμματοκιβώτιό μου. 2. Τα δάχτυλά μου έψαχναν το κουμπί σίγασης τυφλά χωρίς να βλέπω την οθόνη. 3. Η κυρία Άννα βγήκε πλήρως στον διάδρομο. 4. Έστρεψα το κεφάλι και είπα «Γεια σας», με φωνή τόσο κανονική που δεν αναγνώρισα τον εαυτό μου. «Γεια σου, κορίτσι μου», είπε εκείνη. Δεν σταμάτησε. Συνέχισε στις σκάλες. Η ανάσα μου βγήκε σε μικρά, κομμένα κομμάτια. Η κυρία Άννα κατέβαινε ήδη το πρώτο σκαλοπάτι. Δεν είχε δει τίποτα. Ή αν είχε δει, δεν το αξιολόγησε. Δεν ήξερα ποιο από τα δύο ήταν χειρότερο. Σήκωσα το τηλέφωνο. Ο Κώστας μιλούσε ακόμα. Δεν είχε καταλάβει ότι σταμάτησα να τον ακούω. Κρέμασα χωρίς να πω τίποτα. Στάθηκα στον διάδρομο μόνη, με τη λιχνία του ασανσέρ να αναβοσβήνει. Κάτι κατέβηκε μέσα μου τότε. Όχι σκέψη, όχι απόφαση. Κάτι σωματικό, σαν μεταλλικό βάρος που κάθισε στο στομάχι μου και δεν έφυγε. Η βεβαιότητα ότι δεν θα άντεχα άλλο αυτό. Όχι γιατί δεν ήθελα, αλλά γιατί το σώμα μου είχε αρχίσει να λέει την αλήθεια πριν τη σκέψη μου. Και τα σώματα, σε αντίθεση με τα στόματα, δεν σφίγγονται στην ώρα τους. Ο Νίκος επέστρεψε από το σούπερ μάρκετ με 2 σακούλες και μια ερώτηση. «Δεν βρήκα μπλε κουτί»,
είπε. Έβαλε τα ψώνια στον πάγκο με αυτή την αργή μεθοδική κίνησή του. Ρώτησα την Ταμία. Δεν ήξερε τίποτα για αλλαγή στη σύνθεση. Σταμάτησα να ανακατεύω το σούπο. Μάλλον ήταν παλιά διαφήμιση. Είπα. Η φωνή μου βγήκε μισό τόνο ψηλότερα από ό,τι ήθελα. Το άκουσα εγώ η ίδια. Κοίταξα και στο ίντερνετ. Δεν με κοίταζε. Έβαζε τα προϊόντα στο ψυγείο, πλάτη σε μένα. Δεν βρήκα καμία ανακοίνωση για αλλαγή στη σύνθεση. Η κουτάλα στάθηκε ακίνητη μέσα στην κατσαρόλα. Ίσως να το διάβασα σε κάποιο άρθρο, είπα. Δεν θυμάμαι ακριβώς πού. Σε αυτό το σημείο γύρισε. Με κοίταξε, όχι με καχυποψία, με εκείνο το ήρεμο, επίμονο βλέμμα των ανθρώπων που δεν βιάζονται να συμπεράνουν. Εντάξει, είπε. Μόνο αυτό. Έσκυψα πάνω από την κατσαρόλα. Τα χέρια μου πήγαν στο κινητό χωρίς λόγο. Ανακλαστικά, αδικαιολόγητα. Και το άρπαξα σαν να περίμενα μήνυμα. Δεν υπήρχε τίποτα. Το έβαλα ανάποδα στον πάγκο. Ο Νίκος έκλεισε το ψυγείο. Πήρε το τηλέφωνό του. Κάθισε στον καναπέ χωρίς να μιλήσει άλλο. Ο σούπος έμεινε στη φωτιά άλλα 15 λεπτά χωρίς να τον αγγίξω. Και το χαμόγελο που ετοίμαζα για όταν θα με κοίταζε ξανά ήρθε 3 δευτερόλεπτα αργότερα από ό,τι έπρεπε. 3 δευτερόλεπτα. Αρκούν. Έστειλα μήνυμα στον Κώστα στις 22:47. Πρέπει να μιλήσουμε. Αύριο. Κάπου έξω από τη γειτονιά. Απάντησε σε 2 λεπτά. Γνωρίζω ένα καφέ στο Ψηρή. Στις 2. Ήμουνα στο μπάνιο. Νερό τρέχον για να μην ακούγεται η φωνή μου μέσα από τους τοίχους. Ο εγκέφαλός μου δεν λειτουργούσε με κριτήρια ασφάλειας. Εντάξει, έγραψα. Και τότε το κινητό γλίστρισε. Έπεσε στα πλακάκια, αναποδογύρισε, η οθόνη άναψε από τον κραδασμό. Και το μήνυμα που έστειλα δεν πήγε στον Κώστα. Πήγε στον Νίκο. Ο αριθμός του Κώστα ήταν αποθηκευμένος ως Q. Αρχικό μόνο, καμία επεξήγηση. Στη σκοτεινιά του μπάνιου, με τα χέρια που έτρεμαν, πάτησα το λάθος όνομα. Ένα μήνυμα σταλμένο στον Νίκο. Γνωρίζω ένα καφέ στο Ψηρή. Στις 2. Πάτησα διαγραφή. Αλλά στο iMessage τα μηνύματα δεν σβήνονται από την άλλη πλευρά, αν ο παραλήπτης τα έχει ήδη ανοίξει. Κοίταξα την οθόνη. 2 μπλε τικ. Ο Νίκος το είχε ήδη διαβάσει. Έξω από το μπάνιο, ο ήχος της τηλεόρασης έσβησε. Και μετά, σιωπή. Άνοιξε η πόρτα του μπάνιου πριν προλάβω να βγω εγώ. Ο Νίκος στεκόταν στο κατόφλι με το τηλέφωνό του στο χέρι. Οθόνη στραμμένη προς εμένα. Το μήνυμα ανοιχτό. Γνωρίζω ένα καφέ στο Ψηρή. Στις 2. Ποιος είναι το «κι»? Δεν φώναξε. Αυτό ήταν το χειρότερο. Η φωνή του ήταν επίπεδη σαν να ρωτούσε για λογαριασμό. Ένας γνωστός, είπα. Η λέξη βγήκε και δεν μπόρεσα να την πάρω πίσω. Γνωστός που σου στέλνει καφετέριες στις 10:30 το βράδυ. Δεν απάντησα. Δεν υπήρχε τίποτα να πω που να ακουγόταν αληθινό. Πόσο καιρό? Σιωπή. Πόσο καιρό, Ελένη? Λίγους μήνες. Η φωνή μου βγήκε σπασμένη στη μέση. Εκείνος έβαλε το τηλέφωνο στην τσέπη του. Δεν έσπασε τίποτα. Δεν άγγιξε τίποτα. Γύρισε και πήγε στην κρεβατοκάμαρα. Άκουσα το σιρτάρι να ανοίγει. Το πάνω, δεξί, το δικό του. Άκουσα βήματα. Μια βαλίτσα που τραβήχτηκε από κάτω από το κρεβάτι. Δεν μπήκα μέσα. Στάθηκα στον διάδρομο και άκουγα τον ήχο των ρούχων που διπλώνονταν. Μεθοδικά. Χωρίς παραξήγηση. Σαν κάποιον που ξέρει εδώ και καιρό τι θα κάνει αν έρθει η στιγμή. Βγήκε με τη βαλίτσα στο χέρι 20 λεπτά αργότερα. Στάθηκε μπροστά μου. Με κοίταξε. Πλήρως. Μία φορά. Χωρίς θυμό. Αυτό το βλέμμα ήταν πιο βαρύ από οποιαδήποτε κατηγορία. Έβαλε τα κλειδιά του σπιτιού στον πάγκο της κουζίνας. Όχι στο χέρι μου. Στον πάγκο. Και έφυγε. Η πόρτα έκλεισε. Όχι με δύναμη. Απλά έκλεισε. Έμεινα όρθια στον διάδρομο με τον ήχο να σβήνει. Τα κλειδιά του ήταν στον πάγκο. Ο ανεμιστήρας οροφής γύριζε αθόρυβα. Και το μολύβι. Το ξυσμένο, μητερό μολύβι που είχε ετοιμάσει για μένα εβδομάδες πριν ήταν ακόμα εκεί, δίπλα στον υπολογιστή. Ανέγκυχτο. Δεν έκλαψα. Κάθισα στο πάτωμα της κουζίνας και κοίταξα τα κλειδιά του. Αυτό είναι το τέλος. Δεν υπάρχει άλλο. Και τώρα σε ρωτάω εσένα. Όχι αν θα με κρίνεις. Αυτό το ξέρω ήδη. Σε ρωτάω αν έχεις βρεθεί ποτέ σε έναν γάμο ή σχέση όπου κάποιος σε αγαπούσε σωστά, αλλά δεν σε έβλεπε. Και αν ξέρεις με βεβαιότητα τι θα έκανες όταν κάποιος ξένος σε κοίταξε για πρώτη φορά, σαν να υπάρχεις. Μην μου πεις τι έπρεπε να κάνεις. Πες μου τι θα έκανες. Γιατί αυτή η διαφορά ανάμεσα στο έπρεπε και στο θα είναι η μόνη ερώτηση που μετράει.